Ωραία. Λοιπόν, πες μας λίγο για τη δουλειά σου, Αλέξη. Εμένα η εργασία μου έχω ένα κατάστημα τηλεπικοινωνιών, Nova συγκεκριμένα. Πουλάμε συνδέσεις τηλεφωνίας, συνδέσεις ίντερνετ, κινητή τηλεφωνία και φυσικά τηλεόραση. Τηλεόραση Nova και πλέον έχουμε και το Κοσμοτέ Sport στα πακέτα μας. Το οποίο μας έχει δώσει ένα μεγάλο boost και σε εμάς και στο ΤΟΤΕ. Η δουλειά μας ουσιαστικά είναι να εξυπηρετούμε τους πελάτες, να πληρώνουν τον λογαριασμό τους, να τους κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις, να τους βοηθάμε αν έχουν κάποιο πρόβλημα. Και φυσικά να καλύπτουμε τις ανάγκες τις οποίες έχουν σε ένα σπίτι, σε μια οικία, σε μια εταιρεία, έτσι ώστε να μπορέσουν να έχουν καλυμμένες ανάγκες τηλεφωνίας και ίντερνετ κυρίως. Και τηλεόρασης κυρίως σε σπίτια ή αν είναι δημόσιος χώρος, καφετέρειες και όλα αυτά τα πράγματα, επίσης εξυπηρετούμε αυτούς. Οι μεγαλύτερες προκλήσεις στη δουλειά σου αυτή την εποχή ποιες είναι, Αλέξη? Είναι οικονομικής φύσεως, οι οποίες μεταφράζονται επειδή ο κόσμος ζορίζεται με το σούπερ μάρκετ, με την ΔΕΗ του, με τη βενζίνη του, με τα φροντιστήρια, με όλα αυτά τα πράγματα. Η πρόκληση λοιπόν είναι ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να τους δώσεις αυτό το οποίο χρειάζονται σε ένα κόστος το οποίο μπορούν να αντέξουν. Και αυτό παίζει και σε περιοχές. Δηλαδή, εμάς το καταστημά μας η περιοχή που είναι μια περιοχή η οποία είναι λίγο υποβαθμισμένη οικονομικά. Στον Γκίζια. Στον Γκίζια ακριβώς. Δεν είναι μια εύπορη περιοχή. Έχει πάρα πολλούς πρόσφυγες και μετανάστες. Πρόσφυγες. Ναι, και μετανάστες. Αλήθεια. Φυσικά. Επειδή έχουμε πολύ φθηνά ενοίκια, έρχονται εδώ πέρα πάρα πολύ. Έχουμε πάρα πολλοί Φιλιππινέζους, έχουμε πολλούς Γανέζους, έχουμε Σύριους αρκετούς. Φαντάζομαι λίγο θα πούμε Παλαιστίνιους, αλλά τέλος πάντων μην το ευχόμαστε αυτό για τους ανθρώπους. Οπότε αυτό είναι αρκετά μεγάλη πρόκληση, γιατί ενώ θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε πωλήσεις έτσι ώστε να έρθουν τα νούμερα τα οποία απαιτούμε, αυτό θα πρέπει να γίνει σε ένα πλαίσιο έτσι ώστε ο κόσμος να μπορεί να τα αντέξει οικονομικά. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη πρόκληση. Άλλη πρόκληση που αντιμετωπίσεις στη δουλειά σου? Άλλη πρόκληση είναι οι υπάλληλοι. Πάλι πολύ μεγάλη πρόκληση. Μίλησε μας γι' αυτό, θέλεις? Ναι, γιατί οι υπάλληλοι δεν δουλεύουν. Δεν δουλεύουν καθόλου. Είναι τεμπέληδες. Ναι. Όχι όλοι. Λοιπόν, η διαχείριση του προσωπικού είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο πράγμα. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Για σένα γιατί είναι πρόκληση? Λοιπόν, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να διατηρείς ένα κλίμα φαν, να το πω έτσι, στη δουλειά, έτσι ώστε να θέλουν να δουλέψουν ο άλλος, να έχει ένα ενδιαφέρον από τη δουλειά και μόνο να έρθει να δουλέψει. Το οποίο όμως αυτό θα πρέπει να είναι πάντα σε ένα πλαίσιο επαγγελματισμού και θα πρέπει οπωσδήποτε και επίσης οι οικονομικές ανάγκες των παιδιών και των συνεργατών μας και αυτές είναι πολύ αυξημένες λόγω εποχής. Οπότε θα πρέπει αντίστοιχα να καλύπτεις και τις ανάγκες αυτών ταυτόχρονα με τις ανάγκες της εταιρείας. Υπάρχει κάτι που θα μπορούσες να κάνεις γι' αυτό, κατά τη γνώμη σου? Δηλαδή, τι μέτρα εσύ παίρνεις για αυτό το πράγμα? Προσπαθούμε να δώσουμε οικονομικά κίνητρα στους συνεργάτες, φέρνοντας αντίστοιχες πωλήσεις, να επιβραβεύονται για τις πωλήσεις τους. Πάντα όμως αυτό με ένα μάτι το οποίο θα είναι ότι να μην αυτό κινδυνεύσει η βιωσιμότητα του καταστήματος. Γιατί μετά θα έχουν πρόβλημα και αυτοί και εμείς. Οπότε στην ουσία στοχεύει στο P&L. Ακριβώς. Το profit and loss να είναι θετικό, αλλά όμως θα πρέπει να είναι θετικό για όλους το P&L τους. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Πολύ ενδιαφέρον. Οπότε εσύ ως επικεφαλής έχεις το μάτι σου από τη μία στους ανθρώπους και από την άλλη στο P&L. Ακριβώς. Τέλεια. Εάν είχες τη δυνατότητα να κάνεις οποιαδήποτε κίνηση ανεξάρτητα των οικονομικών στο κατάστημα, έρχονταν ας πούμε κάποιος σου λέει κάνε ό,τι θέλεις, έχεις όσα λεφτά θέλεις, κάνε ό,τι θέλεις. Τι θα μπορούσε να κάνεις έτσι ώστε να το κάνεις να πάει καλύτερα και να σου βγάλει κέρδος εννοείται? Θα προσλάβανα εξωτερικούς πολιτές, έτσι ώστε να μπορέσω να γίνει το κατάστημά μας πολύ πιο εξωστρεφές από ό,τι είναι τώρα και να μπορέσω να βγω στην αγορά. Οπωσδήποτε θα επένδυα αρκετά λεφτά στα social media, με βίντεο και χορηγούμενες. Στα social media, ναι, πάρα πολύ. Και θα έκανα και ένα ειδικό τμήμα, το οποίο θα ασχολιόταν μόνο με social media.
Μόνο με αυτό. Social media, ναι. Μόνο social media. Okay. Νομίζω ότι αν επενδύσει σε αυτό, μακροπρόθεσμα, κάτι το οποίο εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε με τα οικονομικά μας μεγέθη, μακροπρόθεσμα είναι δεδομένο θα σου φέρει κόσμο. Okay. Και θα σου φέρει και μόνιμη ροή πωλήσεων. Δεν θα μπορούσε να υποκινήσει τους υπάρχοντες υπαλλήλους